Γεια σας, με λένε Σύφη και είμαι ιδρυτής του The Big Picture Academy. Η αλήθεια είναι πως ένα από τα πράγματα που όντως φέρουν ευτυχία, χαρά και ελευθερία είναι το να ζεις αξιοπρεπώς. Αυτό ίσως να είναι υποκειμενικό, αλλά για μένα σημαίνει να έχω αρκετά χρήματα και να είμαι ελεύθερος, να μπορώ να ταξιδεύω. Κανείς δεν θα μου πει ότι δικαιούμαι 15 μέρες πληρωμένης άδειας το χρόνο. Εδώ και 5 χρόνια ταξιδεύω τον κόσμο, σχεδόν ασταμάτητα, και έχω δει κάποια από τα πιο γνωστά και όμορφα μέρη στη γη. Έχω δοκιμάσει απίστευτο φαγητό. Το καλύτερο απ' όλα, ίσως, είναι ότι είχα την ευκαιρία να κάνω connect με ανθρώπους από αμέτρητα διαφορετικά μονοπάτια και κουλτούρες. Δεν είμαι μόνος μου σε αυτό. Είμαι εγώ και ολόκληρο το The Big Picture Academy Crew, που αποτελείται από freelancers, marketers, φωτογράφους, designers, bloggers, vloggers και κόσμο σαν και σένα, που θέλει να είναι πραγματικά ελεύθερος και να έχει εισόδημα από laptop, αλλά το σημαντικότερο είναι να απολαύσει το ταξίδι μαζί μας. Δεν θέλω να μπει στο site μου ούτε να με πληρώσεις. Οι συμβουλές εκεί είναι δωρεάν. Θέλω απλά να γουστάρεις με τα βίντεο μου και να σου δείξω ότι είναι εφικτό.